Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Εγώ είμαι δημοσιογράφος που καλύπτει δικαστικό ρεπορτάζ στην τηλεόραση του Sky. Ναι. Και φυσικά έχω και το blog Δικογραφίες που κάνει ακριβώς αυτό. Τρέχει πίσω από υποθέσεις. Είστε η κυρία που τοποθετείτε έτσι με ωραίο τρόπο τη Δευτέρα στο βράδυ στην εκπομπή του κυρίου Θωμαίνη. Ναι, έτσι. Ναι. Μάλιστα. Ναι, λίγο εισαγγελικό, αλλά. Ναι. Είστε και νομικός. Έχω επικριθεί γι' αυτό. Έχω επικριθεί. Είστε και νομικός, κυρία Μπενέα. Τι είπατε? Είστε και νομικός. Ναι, είμαι δικηγόρος, βέβαια. Α, τέλεια. Λοιπόν, στην κατάλληλη υπόθεση. Λοιπόν, εμείς θα καθίσουμε, επιτρέψτε μου να το πω έτσι, να καθίσουμε αναπαυτικά στις καρέκλες μας και στους καναπές μας για να σας ακούσουμε για την υπόθεση αυτή, τι έχει συμβεί όλο αυτό το διάστημα, όλες τις πληροφορίες, γιατί και το. Σας διαβάζουμε, ας πούμε, αυτές τις μέρες και να μας πείτε και τι έγινε και σήμερα. Ακούστε. Αν έχετε χρόνο, τα θέλουμε όλα αναλυτικά. Βεβαίως, όλα να σας πω. Το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι ήρθε το ζεύγος σήμερα στην ανακρίτρια. Έτσι, μέχρι χτες δεν ήταν γνωστό ότι θα έρθει η κυρία Ευσεβίου. Η πληροφόρηση ήταν ότι θα απολογηθεί, θα έχει κληθεί μόνο ο κύριος Λάσκερς. Τελικά την τελευταία στιγμή, θα σας πω τι έγινε, γιατί υπάρχει ένα παρασκήνιο τη τελευταία στιγμή και με παίρνετε ενώ είναι πολύ φρέσκο αυτό που έχω μάθει και εγώ τώρα. Μέχρι χτες λοιπόν ήταν η πληροφόρηση ότι θα εμφανιστεί μόνο ο κύριος Λάσκαρης, γιατί η κυρία Ευσεβίου έχει, κυρίως εκείνη, εκκρεμεί σε βάρος της διεθνές ένταλμα σύλληψης. Ναι. Έτσι λοιπόν, σήμερα αυτό άλλαξε, γιατί τελικά πήγε και η κυρία Ευσεβίου στην ανακρίτρια, πήραν και οι δύο προθεσμία για τις 11 Δεκεμβρίου, και έχει συμβεί το εξής. Όταν εκκρεμεί διεθνές ένταλμα σε βάρος Έλληνα, είναι ένα νομικό, μια υπερασπιστική τρίπλα έγινε, να το πω έτσι, για να χρησιμοποιήσω και ένα ποδοσφαιρικό όρο, που είναι πολύ οικείος, φαντάζομαι, στο σταθμό σας. Μια υπερασπιστική τρίπλα έσωσε την κυρία Ευσεβίου κυρίως και τον κύριο Λάσκα, αλλά κυρίως την κυρία Ευσεβίου από την σύλληψη. Από χτες λοιπόν. Το ένταλμα εκκρεμεί, κυρία Μπενέα, έτσι. Δεν είναι κάτι που δεν ανταποκρίνεται στην αλήθεια. Εκκρεμεί από τις ελβετικές δικαστικές αρχές, οι οποίες ψάχνουν παράλληλα με τις ελληνικές την μυθιστορηματικών διαστάσεων υπόθεση της διαδικτυακής πώλησης χρυσού που αφορά τα αδικήματα της απάτης και επεξαίρεσης για τα οποία κατηγορείται το ζεύγος. Ενώ λοιπόν εκκρεμεί το ένταλμα και κανονικά θα έπρεπε να συλληφθεί η κυρία Ευσεβίου, τι έγινε? Υπάρχει νόμος εδώ, ο ελληνικός νόμος, που λέει ότι όταν παράλληλα με τις ξένες αρχές ασχολούνται οι ελληνικές με την ίδια υπόθεση, εφόσον επιλαμβάνεται πρώτη ελληνική δικαιοσύνη, δεν μπορεί να συλληφθεί Έλληνας. Έτσι λοιπόν αυτό εκμεταλλεύτηκαν οι συνήγοροι, ο κύριος Θανάσης Βαρλάμης, ο εξαίρετος αυτός ποινικολόγος που έχει το ζεύγος. Και έτσι χτες πήγε η κυρία Ευσεβίου με απόλυτη μυστικότητα στον αρμόδιο εισαγγελέα εφετών. Αυτά δεν είναι γνωστά, που σας λέω, είναι τώρα έχει βγει αυτό το παρασκήνιο. Ναι. Πήγε χτες λοιπόν, δήλωσε παρούσα, με αποτέλεσμα αυτό να είναι πολύ ευεργετικό για την ίδια και για τον κύριο Λάσκαρη, γιατί θεωρήθηκε ότι η ελληνική δικαιοσύνη έχει την πρωτιά στην υπόθεση, άρα οι ελβετικές αρχές μένουν πίσω. Δεν συνελήφθη λοιπόν το ζεύγος και γι' αυτό ήρθαν και οι δύο σήμερα, δηλαδή άνοιξε ο δρόμος και για την κυρία Ευσεβίου, να μην συλληφθεί, να έρθει σήμερα στην ανακρίτρια. Ναι. Γι' αυτό το λόγο και ήρθαν αυτοπροσώπως στην ανακρίτρια να πούνε ότι εμείς είμαστε εδώ, δεν είμαστε ύποπτοι φυγής, μη μας συλλάβετε. Όπως και έγινε. Ήρθαν, πήραν την ανακρίτρια προφανώς. Και αφήθηκαν ελεύθεροι. Η ανακρίτρια, κυρία Μπενέα, ήξερε προφανώς αυτό το παραθυράκι, να το πω έτσι. Ήταν ενήμερη. Διαφορετικά σας λέω εγώ ότι έπρεπε σήμερα να έχει συλληφθεί η κυρία Ψεβίου. Και εγώ μάλιστα, όταν είχα την πληροφορία από το πρωί ότι θα έρθει και εκείνη, αμέσως σκέφτηκα αυτό το ενδεχόμενο, ότι αν έρθει, κανονικά πρέπει να συλληφθεί. Όμως επειδή δεν συνελήφθη, έψαξα την υπόθεση και σας λέω τι ακριβώς έχει γίνει. Μάλιστα. Τώρα, τι έγινε σήμερα? Ήρθανε το ζεύγος κανονικά. Εσείς ήσασταν παρούσα εκεί, δηλαδή τους είδατε τους ανθρώπους? Ναι, και μίλησαν αποκλειστικά στις δικογραφίες. Μάλιστα, για να τα ακούσουμε λοιπόν. Γιατί ήταν και άλλοι δημοσιογράφοι, δεν ήθελαν να κάνουν δηλώσεις. Κάποια στιγμή όμως, εντάξει, εγώ τους πέτυχα σε ένα άλλο σημείο εκεί κοντά και είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε πρώτα-πρώτα με τον κύριο Λάσκαρη, ο οποίος ήταν πολύ πιο άνετος από την κυρία Ψεβίσου, γιατί εκείνη είχε βέβαια το σοκ, είχε περάσει το σοκ του φόβου ότι μπορεί να συλληφθεί. Ο κύριος Λάσκαρης ήταν πιο άνετος, χαμογελαστός, εγκάρδιος. Είπε ότι δεν με αφήνουν, θέλω να μιλήσω και δεν μου επιτρέπουν να μιλήσω. Καταλαβαίνετε ότι δεν με αφήνουν να μιλήσω τώρα, δηλαδή προφανώς εννοούσε πριν απολογηθεί.
Η κυρία Ευσεβίου, όταν ρωτήθηκε, τι ρώτησα εγώ, για πώς, τι έχει γίνει, πώς είστε ελεύθεροι, πώς, αφού εκκρεμεί σε βάρος σας διευθυντής αδειών ασύλληψης, τι έχει γίνει. Και μου είπε ότι δεν με βλέπετε, είμαι ελεύθερη, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν είπε φυσικά τι είχε γίνει, αλλά άφησε να εννοηθεί ότι κάτι συνέβη που της έδωσε τη δυνατότητα να μην έχει πρόβλημα. Για την υπόθεση, και ο κύριος Λάσκαρης κυρίως είπε ότι θέλω να μιλήσω και θα μιλήσουμε στην ανακρίτρια. Περιμένουμε όμως πρώτα να δούμε τα στοιχεία της δικογραφίας, και αυτό ήταν το σωστό. Όταν δεν ξέρει ο κατηγορούμενος ακριβώς τι αντιμετωπίζει, δεν έχει δηλαδή τα έγγραφα, ναι, ούτε καν την κατάθεση του Σουμπότινς, του Μάικλ Σουμπότινς. Στην ίδια ανακρίτρια είχε γίνει η κατάθεση. Κυρία Μπενέα, στην ίδια ανακρίτρια είχε γίνει η κατάθεση του Λετωνού. Μα εκεί έγινε η κατάθεση του Λετωνού. Η μήνυση του Σουμπότινς εκκρεμεί στην κυρία Γκούμα. Μάλιστα. Πριν από ένα μήνα, ο κύριος Σουμπότινς ήρθε και κατέθεσε στην κυρία Γκούμα. Εκεί λοιπόν, από εκεί ξεκίνησε, να το πω, μια ομοιρία, ας το πω έτσι, του ζεύγους. Ναι. Γιατί ο κύριος Σουμπότινς είπε, σύμφωνα με πληροφορίες στην ανακρίτρια, ότι το ζεύγος εκποιεί περιουσιακά στοιχεία, αυτές είναι οι πληροφορίες του, και άρα είναι ύποπτη φυγής. Ο κύριος Λάσκαρης λοιπόν και η κυρία Ευσεβίου μετά από αυτό ακόμα τον αντιμετωπίζουν αυτό τον κίνδυνο προφυλάκησης. Ξέρετε εσείς ποια περιουσιακά του στοιχεία εκποίησε το ζεύγος, γνωρίζετε αν όντως συνέβη αυτό? Εγώ δεν το γνωρίζω αυτό, γνωρίζω όμως τι κατατέθηκε στην ανακρίτρια. Αυτό πρέπει να το διερευνήσουν οι δικαστικές αρχές. Η ανακρίτρια είναι αρμόδια και ο εισαγγελέας μαζί που θα γνωμοδοτήσουν περί προφυλάκησης ή μη του ζεύγους. Στις 11 Δεκεμβρίου θα γίνει αυτό, έτσι, ως τότε. Φαντάζομαι θα γίνει, ήδη γίνεται η σχετική έρευνα από τις αρχές. Ο συνήγορός του, ο κ. Βαρλάμης, φαντάζομαι θα έχει τα επιχειρήματα και τους υπερασπιστικούς ισχυρισμούς για να προσπαθήσει να αποτρέψει το ενδεχόμενο προφυλάκησης που προβάλλει πολύ ορθά, πιστέψτε με, γιατί είναι πολύ βαριά τα αδικήματα, είναι κακουργήματα και είναι πολύ ετήσι καθήκη. Το ότι εκποιούν προσωπικά, την περιουσία τους. Έτσι, είναι πληροφορίες. Είναι πληροφορία που μετέφερε ο κύριος Σουμπότινς στην ανακρίτρια. Ναι, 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 είναι ο μηνυτής. Είναι ο δεν είναι απαραίτητο να συμβαίνει όμως. Ναι, η ανακρίτρια το ψάξε, ας πούμε, αυτό το θέμα και βρήκε ότι όντως συμβαίνει. Αυτό κάνει. Η ανακρίτρια από τότε συλλέγει στοιχεία. Αυτό συνέβη τον περασμένο μήνα, αρχές Οκτωβρίου. Από τότε συλλέγει στοιχεία. Προκειμένου, γιατί το λέω αυτό. Διότι μέχρι έκανε περισσότερο από ένα μήνα να συντάξει κατηγορητήριο. Δηλαδή έψαξε στοιχεία. Δεν έχουμε δει το κατηγορητήριο ακόμη. Έτσι, δεν το έχουν, τώρα το πήραν οι συνήγοροι. Θα το μάθουμε εννοείται, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον ποια είναι τα στοιχεία της δικαιοσύνης τα οποία βασίζονται κατηγορίες σε βάρος του ζεύγους. Τι θα πρέπει να αντικρούσουν. Τι είναι αυτό για το οποίο πρέπει να απολογηθούν. Άρα σήμερα πήγαν εκεί για να μάθουν τι ακριβώς κατέθεσε ο κύριος Σουμπότινς, έτσι. Δεν ήξεραν μέχρι τώρα. Πήραν τα στοιχεία, δεν μπορεί κανένας να απολογηθεί χωρίς να ξέρει τι αντιμετωπίζει. Πήραν τα στοιχεία της δικογραφίας, θα τα μελετήσουν και θα φτιάξουν την απολογία τους. Μάλιστα. Και μετά την απολογία ή θα πρέπει να αποφασίσει η δικαιοσύνη αν θα τους κλείσει τη φυλακή. Αυτό μπορεί να γίνει στην περίπτωση που θεωρηθούν ύποπτοι φυγής, γι' αυτό και ήρθαν σήμερα και δήλωσαν παρουσία ότι είμαστε εδώ, δεν είμαστε ύποπτοι, δεν θα φύγουμε. Ύποπτοι φυγής, ύποπτοι τέλεση νέων αδικημάτων που λέμε, δηλαδή ότι μπορεί να αφαιθούν ελεύθεροι να ξανακάνουν τα ίδια, ή ότι εάν αφαιθούν ελεύθεροι δεν θα είναι στη διάθεση των δικαστικών αρχών. Αυτό προσπάθησαν να αποτρέψουν με την παρουσία του σήμερα. Ναι. Και στην περίπτωση που δεν προφυλακιστούν ή θα τους επιβάλλει η ανακρίτρια μια μεγάλη ή μικρή εγγύηση ανάλογα με το μέγεθος της υπόθεσης και των περιουσιακών του στοιχείων ή και κάποιους περιοριστικούς όρους, τους συνήθεις που είναι εμφάνιση στο αστυνομικό τμήμα και απαγόρευση εξόδου ή μπορεί να τους αφήσει και τελείως ελεύθερους χωρίς όρους. Αυτό μένει να το δούμε στις 11 Δεκεμβρίου όμως. Αυτό το ότι πήραν, να το πω, δεν ξέρω αν είναι σωστά το χρησιμοποιώ τη λέξη, πήραν παράταση μέχρι τις 11 Δεκεμβρίου, δεν είναι ένα μήνυμα, ας πούμε, ότι δεν φοβήθηκε δηλαδή η ανακρίτρια ότι όχι, θα φύγουν, ότι θα εξαφανιστούν? Όχι, όχι. Αυτό είναι από τον νόμο. Αυτό είναι το νόμιμο. Το 20ήμερο. Το σύνηθες, ναι. Είναι μεγάλη υπόθεση. Τους έχει δώσει 20ήμερη προθεσμία ακριβώς για να έχουν τη δυνατότητα να μελετήσουν. Είναι δύο απολογίες, να μελετήσουν τα στοιχεία και να έχουν την άνεση να κάνουν τα απολογητικά τους υπομνήματα. Φυσικά θα τους, εκτός από τα υπομνήματα, τα έγγραφα δηλαδή που θα δώσει ο συνήγορος, φυσικά θα τους υποβάλουν και ερωτήσεις. Η ανακρίτρια θα τους υποβάλει ερωτήσεις. Όχι, ο χρόνος είναι, επιτρέψτε μου να πω,
μέσα στα πλαίσια του νόμου. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερα, ούτε κάτι έκτακτο. Πόση είναι ώρα έμειναν τίποτα μέσα, κυρία Μπενέα? Τίποτα. Έμειναν πολύ λίγο. Ήρθαν πριν από τις 10 και 10 και 20 είχαν φύγει. Αλλά ναι, αφού έγινε αυτό, έγινε. Τίποτα δεν. Δηλαδή, έγινε το τυπικό. Ναι. Μπήκαν με το δικηγόρο τους, είπατε, μέσα, έτσι. Ναι, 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 και οι δύο μαζί. Όχι, πρώτα πήγε ο κ. Λάσκαρης, ένας-ένας μπαίνουν κατηγορούμενοι, πρώτα πήγε και ο κ. Λάσκαρης μαζί με τον κ. Βαρλάμη και μετά η κυρία Ευσεβίου με τον ίδιο συνήγορο. Με τον ίδιο συνήγορο, έτσι. Βγήκαν μαζί και μετά τι έγινε, μετά στην κουβέντα, ας πούμε, που κάνατε. Μετά την κουβέντα που ξεκινήσαμε να κάνουμε. Τι εισπράξατε εσείς από τους ανθρώπους? Άκουσα, τι εισπράξατε, λέω, από τις απαντήσεις τους, από τη, από τα πρόσωπά τους, να το πω έτσι. Τι καταλάβατε? Ο κύριος Λάσκαρης, έξω, να σας πω το εξής που είχε έτσι ενδιαφέρον. Έξω από τα κριτικά γραφεία ήταν κάποιοι άνθρωποι και συνήγοροι και κάποιοι άλλοι, οι οποίοι χειροκρότησαν και χαιρέτησαν τον κύριο Λάσκαρη πολύ εγκάρδια, λέγοντάς του κουράγιο. Ήταν φίλοι του, έξω, εννοείται. Είπατε, έξω από τα κριτικά γραφεία. Φίλοι του ήτανε? Φίλοι του, ναι. Ήταν και φίλοι του. Και μη μασάς και αυτά και τέτοια. Ήτανε φίλοι του Άρη, μήπως? Και φίλοι του Άρη. Κοιτάξτε, δεν φοράγαν φανέλες ή δεν είχαν κάποια χαρακτηριστικά, αλλά προφανώς ήταν φίλοι του Άρη, ναι. Και φίλοι του κύριου Λάσκαρη, ο οποίος τους χαιρέτησε πολύ εγκάρδια, ήταν πολύ πιο άνετος, λέω, την κυρία Ευσεβίου, η οποία ήταν τυλιγμένη σε μία μπέζ καπαρτίνα, με φορούσε πολύ μεγάλα μαύρα γυαλιά ηλίου, κρυβόταν δηλαδή πίσω από τα γυαλιά της. Είχε νευρικότητα, δεν είχε την άνεση του συζύγου της. Και όταν εκείνος ξεκίνησε να μιλάει για την υπόθεση, τον έσπρωξε ελαφρά, αυτό μου κάνει εντύπωση, τον έσπρωξε ελαφρά και του είπε: «Μωράκι μου, εγώ φεύγω και σε περιμένω». Μπροστά σας έγινε αυτό? Μπροστά, το είδα, ναι, που το μεταφέρατε στο blog και είχε το μωράκι, λίγο έτσι. Μωράκι μου. Ναι, ήταν κάπως ξεχωριστό αυτό. Με πολύ νάζι το είπε, μωράκι μου. Ναι. Και ο κύριος Λάσκαρης φυσικά σταμάτησε την κουβέντα, είπε ότι θα βρεθούμε να μιλήσουμε μαζί δηλαδή για την υπόθεση, σε κάποιο χρόνο. Εσείς, κυρία Μπενέα, είναι η πρώτη φορά που συναντήσατε το ζεύγος ή έχετε ξανασυναντηθεί με τον ένα τον άλλο? Ήταν η πρώτη φορά και ήθελα πάρα πολύ να του συναντήσω. Δηλαδή εκείνο το βράδυ που ήταν ο κύριος Λάσκαρης στη δίκη του Σκάι δεν ήσασταν παρούσα εσείς? Όχι, δεν ήμουνα. Όχι. Είμαι πια μόνιμα στη δίκη του Sky, του κ. Θωμαίδη, κάθε Δευτέρα, εδώ και ένα μήνα περίπου. Και θα είμαι κάθε Δευτέρα. Ναι. Απλά ξέρω την υπόθεση Λάσκαρη, ήξερα τον κύριο Λάσκαρη. Η ομάδα είναι η πιο ιστορική ομάδα και όλοι νιώθαμε ρίγη συγκίνησης με την ομάδα του Άρη. Έτσι. Ξενυχτάγαμε να βλέπουμε τον Γκάλι, τον Γιαννάκη και τα άλλα τα παιδιά. Έτσι. Και όπως και να το κάνουμε, έχω και περισσότερο ενδιαφέρον από οποιαδήποτε άλλη υπόθεση για να δω τι θα γίνει, να την παρακολουθήσω. Εσείς την ξέρετε πάρα πολύ καλά την υπόθεση? Δηλαδή, ξέρετε την άλλη πλευρά? Ας πούμε, εμείς θέλουμε να πιστεύουμε εδώ στη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν θέλουμε να κατηγορηθεί ο άνθρωπος, δηλαδή να αποδειχθεί ένοχος, έτσι. Άσχετα αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει, σαν μεγαλομέτωχος του Άρη, κοιτάμε και το ανθρώπινο κομμάτι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είναι άλλο ο πρόεδρος και άλλο ο άνθρωπος, έτσι. Εμείς μαζί συζητάμε για τον άνθρωπο αυτή τη στιγμή. Εγώ σας καταλαβαίνω τι λέτε, αλλά θα σας πω κάτι. Ως νομικός, εκτός από δημοσιογράφος, σας πω ότι ως νομικός και ως άνθρωπος κι εγώ, αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι η ομάδα. Και τι θα γίνει, δηλαδή το μέλλον της ομάδας, επιτρέψτε μου να πω ότι κρίνεται από αυτή την ιστορία. Γιατί? Στα ανακριτικά γραφεία. Κρίνεται, διότι το τι θα γίνει με τον κύριο Λάσκαρη, που είναι ο μεγαλομέτοχος, πιστεύω ότι θα επηρεάσει και την τύχη της ομάδας. Γνωρίζετε καλύτερα από μένα ότι οι μετοχές του Άρη είναι δεσμευμένες με απόφαση του πρωτοδικείου της Αθήνας εδώ και ένα χρόνο. Αυτό τι σημαίνει, κυρία Μπενέα? Είναι δεσμευμένες οι μετοχές. Το σύνολο των μετοχών δηλαδή που ανήκει στον κύριο Λάσκαρη. Τι σημαίνει αυτό? Βέβαια, το σύνολο των μετοχών που είναι ο μεγαλομέτοχος. Αυτός έχει το πακέτο. Ο κύριος Λάσκαρης λοιπόν και ο Άρης δεν μπορεί, πιστεύω ότι από τη στιγμή που είναι δεσμευμένες στο πρωτοδικείο, δεν μπορεί να κάνει τίποτα, δεν μπορεί ούτε να τις εκποιήσει, ούτε οτιδήποτε λέει να κάνει μια κίνηση που θα ευνοήσει την ομάδα του ή δεν θα την ευνοήσει, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι μπορεί να το κάνει από τη στιγμή που η ελληνική δικαιοσύνη αποφασίζει γι' αυτό. Είναι δεσμευμένες με απόφαση του πρωτοδικείου μετά από ενέργειες που έκανε ο Λετωνός επιχειρηματίας ο Σουμπότης, ο οποίος φυσικά αντιλαμβάνεστε καλύτερα από μένα ότι τις θέλει. Έτσι δεν είναι? Τι εννοείται τις θέλει? Τις θέλει για να εξασφαλίσει την απέτηση που έχει έναντι του κυρίου Λάσκαρη. Κρατάει τις μετοχές για να μπορέσει να εξασφαλίσει τα χρήματα που ισχυρίζεται ότι του πήρε ο κύριος Λάσκαρης. Εσείς λέτε ότι είναι δεσμευμένες, ναι, και λέτε ότι δεν μπορεί να, δηλαδή, όχι, με μια αύξηση μετοχικού κεφαλαίου δεν μπορεί να γίνει μεταβίβαση. Αυτό,
Ναι, αυτό είναι άλλο θέμα. Όμως, μέχρι να γίνει αυτό που λέτε, επειδή είναι οικονομικό, αυτό είναι άλλο θέμα, μέχρι να γίνει αυτό που λέτε, αυτή τη στιγμή είναι δεσμευμένες και δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος της ομάδας του Άρη είναι, των εδοχών του Άρη, είναι στο πρωτοδικείο, είναι δεσμευμένες με απόφαση του πρωτοδικείου του Ναι, αλλά αυτό που λέτε εσείς, άλλο θέμα, μπορεί να συμβεί όμως με αύξηση με το οικοκεφαλαίου να... Βεβαίως, αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτό είναι άλλο θέμα. Όμως από εκεί που είναι δεσμευμένες, δηλαδή μπορούν να αποδεσμευθούν. Μπορούν να αποδεσμευθούν με την κίνηση που λέτε εσείς. Ναι. Ναι. Και προφανώς για να το λέω εγώ που είμαι εντελώς άσχετος, η σχετική με την υπόθεση ή με τις ομάδες θα το ξέρω καλύτερα από μένα. Αυτό σας είπα και εγώ, ότι όταν όμως ο Λετωνός, η αντίπαλη όχθη στην υπόθεση αυτή, έχει κάνει αυτή την κίνηση, γι' αυτό το έκανε. Για να φέρει σε δύσκολη θέση τον αντίδικό του, τον κύριο Λάσκαρη, ούτως ώστε να τον πιέσει, ναι, να δώσει τα χρήματα ή να κάνει ό,τι τέλος πάντων ζητάει ο Λετωνός. Ωραία. Επειδή θέλω να ξεφύγουμε από αυτό το θέμα των μετοχών, γιατί θα θέλω να πάω μόνο στην υπόθεση. Ναι, δεν είναι και το ζητούμενο τώρα. Ναι, δεν είναι το ζητούμενο. Απλά ο συνάδελφός μου, ο Χρήστας Σαλτής, θέλει να σας κάνει μια ερώτηση για αυτό το θέμα και να προχωρήσουμε εμείς μετά στον Λετωνό. Έλα, Χρήστα. Ναι. Καλησπέρα. Το λύσατε νομίζω ήδη με αυτό που είπατε. Λίγο ότι... δυνατότερα γιατί δεν ακούω. Δεν γίνεται χαμός. Ναι. Ναι. Λέω καλησπέρα καταρχήν. Καλησπέρα. Απλά όταν ακούει ο κόσμος δεσμευμένες. Πρέπει να εξηγήσουμε τι είναι. Ναι. Δεν μπορεί να μεταβιβαστούν. Ναι. Αυτή είναι η απόφαση των ασφαλιστών. Είναι άλλο αυτό. Ακούστε με. Άλλο δέσμευση, άλλο δίμευση. Σωστά. Έτσι. Ούτε κατάσχεση. Δεν υπάρχει κατάσχεση. Άρα το διευκρινίσαμε πίσω. Πριν, το διευκρινίσαμε λέω πριν, αυτό δεν υπάρχει. Δεν είναι κατάσχεση. Άλλο κατασχεμένες. Μπράβο. Άμπρα, δεν μπορεί να τις μεταβιβάσει λοιπόν. Όχι, δεν μπορεί. Τις έχει, πώς να το πούμε. Είναι σαν κάποιος να έχει βάλει από πάνω τους μία αλυσίδα και πρέπει να κοπεί η αλυσίδα. Άλλωστε, αυτές οι μετοχές έχουν χρέος πάνω. Έχουν γύρω στα 5 εκατομμύρια. Ναι, αυτό είπα και εγώ. Δεν μπορεί ο κύριος Σουμπότη να πάει τις πάρει για να κερδίσει κάτι. Απλά είναι ένα μέτρο πίεσης. Τις κρατάει, σας είπα, τις κρατάει για να είναι ένα είδος ενέχειρο, ας το πούμε έτσι. Όχι, αυτή η λέξη δεν είναι σωστή. Μέτρο πίεσης. Τις έχει δεσμεύσει για να πιέσει τον επιχειρηματία να πάρει τα λεφτά. Απλά είναι και το πιο πιασάρικο γιατί μπαίνει και ο Άρης μέσα. Σας το λέμε να το εξηγήσετε για να το καταλαβαίνει ο κόσμος. Εμείς το έχουμε πει πάρα πολλές φορές αυτό ακριβώς που λέτε. Ότι δηλαδή δεν μπορούν να μεταβιβαστούν. Βέβαια, αν γίνει αύξηση με τον κεφαλαίου, αυτομάτως μπορεί να μεταβιβαστεί ο Άρης. Και... Ναι, μα αν μπει άλλο χρήμα μέσα, αν μπει άλλο αίμα μέσα, εννοείται. Αυτό ισχύει για όλες τις επιχειρήσεις και για όλες τις μετοχές. Εννοείται. Και τι θα έχει δεσμευμένο ο Λετωνός. Τώρα δεδομένα. Δεν θα έχει πλέον το μέτρο πίεσης ο Λετωνός. Δεν θα έχει. Θα έχει... Δεν σας ακούω, λίγο δεν ακούω. Λέω ότι ρώτησε ο Γιώργος τι θα γίνει αν γίνει αύξηση του κεφαλαίου. Δεν θα υπάρχει ως μέτρο πίεσης ο Άρης πλέον. Όχι, θα πάει σε προσωπικό επίπεδο μόνο. Ωραία. Φεύγουμε από τον Άρη, κυρία Μπενέα. Πάμε στο θέμα που το παρακολουθείτε την πρώτη στιγμή. Τι ακριβώς έχει συμβεί μεταξύ αυτών των δύο πλευρών, ας πούμε. Που λοιπόν, ήταν συνεργάτες και ναι. Γιατί έχουμε διαβάσει απίστευτα πράγματα. Εσείς το ξέρετε καλύτερα από τον καθέναν. Εγώ, ακούστε, ξέρω ότι γράφουν τα δικαστικά έγγραφα. Έτσι, μέχρι τώρα, το πιο σημαντικό δηλαδή, ξέρετε. Το πιο σημαντικό, ναι. Τώρα, έχω πάρει υπόσχεση από τον κύριο Λάσκαρη και ελπίζω να την τηρήσει ότι θα μιλήσουμε, θα μιλήσει στις δικογραφίες. Και εμείς την έχουμε αυτή, να ξέρετε, εδώ και καιρό. Τι είπατε? Και εμείς έχουμε ανάλογη υπόσχεση, να ξέρετε. Γι' αυτό το είπα. Άμα είναι να μοιράζει υποσχέσεις από εδώ και από εκεί. Όχι, αλλά ξέρουμε εκ των προτέρων, εγώ το λέω τώρα στον Χρήστα, ότι μια ωραία γυναίκα θα μας φάει την πρωτιά. Αλήθεια. Εντάξει, το ξέρουμε. Οπότε, για τα καλά σας λόγια. Ναι. Μακάρι να ήταν τόσο εύκολο. Λοιπόν, για πείτε μας. Τι γίνεται. Η μία πλευρά, η πλευρά του Λετωνού, που είναι ένας επιχειρηματίας που υποθέτω ότι είναι ένας εκπρόσωπος ενός μεγάλου φαντ, αυτό πρέπει να είναι, ισχυρίζεται ότι πίστηκε από τις διαβεβαιώσεις του ζεύγους Λάσκαρη ότι θα διαχειριστούν τα περιουσιακά του στοιχεία και τους τα έδωσε εν λευκό, όπως χρυσό, αυτό το διαδικτυακή πώληση χρυσού που λέμε, γιατί δεν ξέρει ο κόσμος τι είναι, δεν είναι κομμάτια χρυσού, είναι κάτι, είναι μάλιστα μια υπόθεση που πιστεύω ότι η ελληνική δικαιοσύνη ασχολείται πρώτη φορά. Είναι ένα είδος χρηματιστηρίου, να το πω έτσι, διαδικτυακή πώληση χρυσού. Και αφορά την αξία, βασικά η αξία είναι γύρω στα 40 τόσα κιλά χρυσού και γύρω στα 60 εκατομμύρια μετρητά. Αυτά ήταν όλη φασαρία για 40 κιλάκια χρυσού γίνεται όλη φασαρία, κυρία Μπέλη. Ναι. Και 60 εκατομμύρια. Εντάξει. Α, και 60 εκατομμύρια. Αυτή είναι η ιστορία.
ότι τον έπεισαν πως θα διαχειριστούν τα περιουσιακά τους σχέδια, δηλαδή αυτά, και δεν του τα έφαγαν, να το πω έτσι, ναι. Του τα υπεξαίρεσαν. Ναι. Γι' αυτό και τα αδικήματα είναι απάτη, τον εξαπάτησαν όπως ισχυρίζεται και του υπεξαίρεσαν τα λεφτά, τα χρήματά του. Ναι, αυτό. Γι' αυτό τους κατηγορεί. Αυτό ήταν τους πρώην συνεργάτες. Γι' αυτό τους δέσμευσε και τα περιουσιακά του στοιχεία. Να το πω απλά εγώ, κυρία Μπενέα, ήταν πρώην συνεργάτες που στη διάρκεια μαλώσανε. Δεν τα βρήκανε, χαλάστηκαν μεταξύ τους. Έτσι ακριβώς. Όπως το λέτε. Όπως το λέτε. Ναι, ναι. Ναι. Και τώρα μπαίνει στο κάδρο και ο Άρης, γι' αυτό, επειδή είναι και μεγαλομέτωχος του Άρη, βέβαια, ο κύριος Λάσκαρης. Μα αλλιώς, όπως έχουν δημιουργηθεί προβλήματα στον Άρη. Ο Άρης είναι περιουσιακό στοιχείο του κυρίου Λάσκαρη. Έχουν δημιουργηθεί προβλήματα στον Άρη εξαιτίας αυτού του προβλήματος που έχει ο κύριος Λάσκαρης. Προφανώς δεν μπορεί ο άνθρωπος να βάλει τόσα λεφτά όσα θέλει, θα ήθελε στον Άρη, γιατί υπάρχει πρόβλημα με την περιουσία καθόλου του. Καθόλου δεν μπορεί να βάλει. Καθόλου. Απλά σήμερα το καινούριο που έχουμε ή το εντυπωσιακό είναι η εμφάνιση κυρίας Ευσεβίου, έτσι. Ναι, αυτό που δεν την περιμέναμε. Αυτό σας είπα ότι και εγώ το έψαξα αυτό, διότι με διεθνές ένταλμα σε εκκρεμότητα κανονικά πρέπει να συλληφθεί. Μάλιστα. Βέβαια, θα σας πω κάτι. Να συλληφθεί. Είναι ένταλμα σύλληψης ή είναι ένταλμα για να. Να σας πω όμως τι λέει η πλευρά της. Ακούστε. Ότι δεν πρέπει να συλληφθεί. Διεθνές ένταλμα σύλληψης δεν θα μπορούσε να εκδοθεί. Δεν μπορεί να εκδοθεί Έλληνας σε άλλη χώρα που συλλαμβάνεται στην Ελλάδα. Ναι. Θα μπορούσε να συλληφθεί και να κρατηθεί αν είχε συλληφθεί, ας πούμε, στην Αγγλία, αυτό στην Γαλλία. Πριν. Ναι, εδώ όμως θα μπορούσε να συλληφθεί, όχι να εκδοθεί. Προσέξτε, άλλο σύλληψη, άλλο έκδοση. Αν ήταν στην Αγγλία, θα μπορούσε, λέτε, να συλληφθεί. Βεβαίως, θα μπορούσε να συλληφθεί και να εκδοθεί στην Ελβετία. Τώρα δεν μπορεί ο Έλληνας να εκδοθεί στην Ελβετία. Γιατί το λέω αυτό? Διότι. Κύπριος Έλληνας ισχύει το ίδιο, είναι γραμμή. Είναι σύζυγος Έλληνα. Ακούστε, ναι. Γι' αυτό σας είπα, γι' αυτό μίλησα στην αρχή για υπερασπιστική ντρίπλα. Ναι, ναι, το είπατε. Διότι ναι. Από τη στιγμή που εκκρεμεί διεθνές ένταλμα σύλληψης για μια υπόθεση για την οποία επιλαμβάνεται και η ελληνική δικαιοσύνη, πρόλαβε η ελληνική δικαιοσύνη με τις ενέργειες των συνηγόρων, του συνηγόρου του ζεύγους, να πει ότι ασχολούμαι πρώτη εγώ. Άρα και να τους συλλάβετε, τους συλλαμβάνω. Εγώ κρίνω ότι δεν είναι υπόπτη φυγής σε αυτή την παρούσα φάση. Τους έδωσα προθεσμία να έρθουν να απολογηθούν τότε. Το ίδιο είχε κάνει και ο κύριος Λάσκαρης προκαιρού. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν, η δικαιοσύνη, η ελληνική δικαιοσύνη έχει την πρωτιά, άρα οι Ελβετοί έρχονται δεύτεροι και ακόμη δεν συλλαμβάνεται, δεν συνελήφθη η κυρία Ευσεβίου, γιατί αυτό έκρινε η ελληνική δικαιοσύνη που επιλαμβάνεται πρώτη. Έτσι. Εάν δεν υπήρχε ανοιχτή υπόθεση στην Ελλάδα, τότε θα μπορούσε να συλληφθεί και θα βλέπαμε τη συνέχεια. Υπάρχει όμως. Θα βλέπαμε τη συνέχεια. Ναι, ναι. Πείτε μου κάτι, ξέρετε αν όντως η κύρια δίκη της υπόθεσης είναι 25 Ιανουαρίου, το έχετε ως πληροφορία? Γιατί κυκλοφορεί. Δίκη, για ποιο θέμα λέτε, για τις μετοχές, για τα ασφαλιστικά μέτρα, αν η κύρια δίκη με βάση εκείνη τη μηνυτήρια αναφορά έχει οριστεί για τις 25 Ιανουαρίου. Ακούστε, η μηνυτήρια αναφορά είναι η υπόθεση που εκτιλήσεται τώρα στο ανακριτικό γραφείο. Ωραία. Είναι άλλο το ποινικό σκέλος που αφορά τη μήνυση του Σουμπότινς, όπως το λέτε, που κινδυνεύει με φυλακή ο κύριος Λάσκαρης και η σύζυγό του, και άλλο το αστικό μέρος της υπόθεσης, mm-hmm. που η κύρια αγωγή, αυτό εννοείται, η κύρια ναι, αγωγή συζητείται 25 Ιανουαρίου. Ναι. Ναι. Αυτό ναι. Εκεί θα κριθεί τι θα γίνει με τις μετοχές όμως. Εκεί θα κριθεί, θα γίνει και με την υπόθεση. Άρα ναι. Ο Άρης πρέπει να προλάβει. Το αστικό, αυτό που μετά, το αστικό μέρος της υπόθεσης. Ναι, αλλά συνήθως από ό,τι ξέρω, όταν υπάρχει είναι σαν πρόκριμα ή μια υπόθεση για την άλλη. Όχι, ναι, χωρίς να είναι δεσμευτικό. Χωρίς να είναι δεσμευτικό, αλλά αποτελεί πρόκριμα. Δεσμευτικό. Αν λοιπόν αθωωθεί στο αστικό, είναι ένα πρόκριμα και για το ποινικό. Δεν είναι σίγουρο. Ακούστε με λίγο. Ναι. Μην χρησιμοποιείτε τη λέξη αθωωθεί στο αστικό, διότι το αστικό δεν έχει να κάνει με φυλακή και με αθώς. Έχει να κάνει μόνο με χρήματα. Ωραία. Αφορά τις αξιώσεις λοιπόν, του λετωνίου. Αν δικαιωθεί λοιπόν. Όντως ότι υπάρχουν τα χρήματα ακριβώς, αυτά. Ναι. Βεβαίως είναι ένα είδος, βεβαίως είναι στο ένα πρόκλημα. Κάδρο του αστικού είναι και οι μετοχές. Ναι, εκεί είναι. Οι μετοχές είναι το αστικό. Εκεί βεβαίως. Είναι το αστικό. Ναι. Αφού έχει δέσμευση το άλλο είναι το ποινικό. Δηλαδή ναι, μπορεί ας πούμε, να θεωρηθεί, σας πω, μπορεί να κριθεί ότι ο κύριος Λάσκαρης όντως και η σύζυγος όντως διέπραξαν απάτη και υπεξαίρεση και να πει δικαιοσύνη θα πάτε μέσα γι' αυτό ή δεν θα πάτε, θα είστε όμοιροι ναι. Και θα δικαστείτε σε βαθμό κακουργήματος. Και άλλο το θέμα των μετοχών. Ναι, ναι, εννοείται. Ναι, ναι, αλλά άμα δικαιωθούν για την ίδια υπόθεση στο αστικό μετά. Εντάξει, είναι μεγάλο ατού, μεγάλο ελαφρυντικό. Βέβαια, μεγάλο αυτό ελαφρυντικό. Έχει δρόμο ακόμα. Άρα πότε θα τα ξαναπούμε, κυρία Μπενέα, γιατί. 11 Δεκεμβρίου. Μας βοηθάτε πάρα πολύ τώρα. Δηλαδή, η σημερινή παρουσία μας βοήθησε πολύ. Εκτός αν προκύψει νωρίτερα κάτι. Ποτέ δεν ξέρεις. Ωραία. Σας περιμένουμε με χαρά εδώ στο Λίπερο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά.